Σπιναλόγκα. Τσόκλης, εσύ ο τελευταίος λεπρός. Μια εικαστική κοινωνική επέμβαση του Κώστα Τσόκλη πάνω στην ιστορική νησίδα. Εσύ ο τελευταίος λεπρός. Σπιναλόγκα, Κρήτη. Όλο το καλοκαίρι, καθημερινά. Κοίτα, τώρα βλέπεις το ταμπλό, τώρα βλέπεις το ταμπλό όπως το βλέπουμε. Σιγά σιγά βλέπεις πώς αναδεικνύεται το νησί. Το φαντάζεσαι, αμέσως μόλις δεις αυτά με καθρέφτες θα λάμψει αυτό το νησί όλο, θα γίνει ένα πράγμα απίθανο. Όπως αυτό που σου λέω με τις φραγκοσικές. Μερικά από τα φύλλα θα είναι καθρεφτένια τώρα. Θα τα βρούμε παντού αυτά, σε όλο το νησί, τώρα που θα μπούμε μέσα. Με τώρα βλέπεις να έχεις φασάδι τέτοιες όλες καθρεφτένιες. Πρώτη μας επέμβαση αυτή. Εδώ είσαι. Βλέπεις. Στο αμέσα. Εδώ, μάλλον το μετρήσω. Αν μπαίνανε εδώ, αυτή η καθρέφτηση έτσι που σου λέω, και άρχιζες, βλέπεις τον εαυτό σου, μόλις μπαίνεις αρχίζει πολλαπλασιάζεις, έτσι, αρχίζεις και προχωράς. Δεν ξέρω αν είναι εδώ, λέω, και βγαίνει μετά έξω. Δηλαδή πού βρίσκεσαι, κατάλαβες. Μπαίνεις μέσα εδώ ή δεν μπαίνεις. Τι εκθέτεις εδώ, τι δείχνεις. Είναι απίθανη χώρη, Με μικρό τόξο. Είχα μια φορά στο Παρίσι ήμουνα και άκουγα, θυμάστε το ραδιόφωνο που διαβάζανε διάφορες μυθιστορήματα κτλ. Λοιπόν, η εξής ιστορία που μου έχει μείνει αξέχαστη και που ταιριάζει πολύ σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Είναι ένας τύπος που τον καλούνε σε ένα εξοχικό σπίτι. Και μια μέρα ξυπνάνε και βλέπουν κρεμασμένη μία γάτα από ένα δέντρο. Και ποιος κρέμασε τη γάτα. Επαναλαμβάνεται, κρεμιόνται κάτι γάτες. Οπότε ο τύπος το παίρνει προσωπικά το πράγμα και πρέπει να λύσει το πρόβλημα. Και όταν οι άλλοι ησυχάζουν βγαίνει και αρχίζει τους εξής συλλογισμούς. Για να βρει τώρα ποιον. Λέει, εδώ αυτό το μέταλλο δείχνει προς τα εκεί. Αυτό γίνεται τόξο. Πρέπει να ακολουθήσω αυτό το τόξο. Και ακολουθεί αυτό το τίποτα. Και αρχίζει και πάει τίποτα. Πού δίνει αυτό το τόξο, αυτό δίνει σε αυτή την τρύπα. Γιατί υπάρχει αυτή η τρύπα. Άρα η τρύπα θα έχει κάποια σχετισμό με εκείνη την τρύπα. Και αρχίζει ένα τρελό τέτοιο πράγμα να ψάχνει πράγματα φοβερά. Λοιπόν, δεν ταιριάζει πολύ σε αυτή την ιστορία. Έτσι πρέπει να κάνει. Τελείως σουρεαλιστικό. Έψανε, αλλά υπήρχε μια λογική από πίσω. Αλλά πού κατέληγε αυτή η λογική δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Τρομερό, Είναι τρομερό. Απίθανα πράγματα. Αυτά να δουν, αυτά να τονίσουμε, να τους οδηγήσουμε να τα δουν. Όλο μπορεί να κατρακυλήσει κάτω, σαν ποτάμι. Αυτά είναι αποκαλυπτικά. Κλοπ, εκεί πέρα σε μια στιγμή βλέπεις τον εαυτό σου μέσα. Τι δουλειά έχω εγώ εκεί πέρα. Τίποτε δεν μπορούμε να κάνουμε προζέκ των προτέρων. Επιτόπου ότι γίνεται. Είναι λάθος να νομίζουμε ότι μπορούμε να βάλουμε σε χαρτί τι θα γίνει. Νομίζω κάναμε ένα βήμα. Το βασικό στοιχείο είναι ο καθρέφτης.
Λοιπόν, από ματαιοδοξία τόλμησα πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου, με κίνδυνο να πάθω κακό. Όμως στο τέλος η μεγάλη ματαιοδοξία γίνεται ηρωισμός και νομίζω ότι είναι μια ηρωική πράξη το να αναλάβει κανείς στην ηλικία που τώρα βρίσκομαι ένα τόσο τεράστιο έργο. Νομίζω είναι το πιο τολμηρό πράγμα λοιπόν που αποφάσισα να κάνω και υπόσχομαι ότι δεν θα ξανακάνω ποτέ τίποτε παρόμοιο. Από εδώ και πέρα θα κάνω όλο μικρά πράγματα ανάλογα με το χρόνο ζωής που μου μένει. Είναι εφιαλτικό πάντως, είναι εφιαλτικό και το πέρασμα είναι μόνο. Λοιπόν, κάτω πιο ψηλά, για να πάρουμε και το στρογγυλό μέσα.
πέτρος να πηγαίνει 3 πόντους μέσα από τα τέτοια. Τα δύο απάνω θα τα κρεμάσουμε από πάνω, δεν έχουμε πρόβλημα. Και να μπορούν να ανέβουν. Και κατάλαβες, έτσι θα ανέβει ο σταυρός ψηλότερα με αυτά τα κομμάτια προς τα πάνω. Αυτό είναι ένας σταυρός ωραίος που έχει σχέση με τη θρησκεία. Όταν γίνουν τα άλλα θα είναι ένας σταυρός που έχει σχέση με την τέχνη. Ξέρω πώς θα έρθει πάνω. Εδώ είναι χαλασμός κόσμου. Αν σου πω ότι το μόνο έργο που θα λειτουργήσει θα είναι ο σταυρός, όλα τα άλλα για λίγους. Πιο ψηλά, κάπου εκεί που την κρατάει τώρα. Και στο ύψος που είναι η πέτρα, στο αριστερό της μέρος. Να κοιτάτε! Ο Πεσσόα λέει ότι με τους ζωντανούς λίγο πολύ τα καταφέρουν, τα βγάζουμε πέρα. Με τους πεθαμένους τι γίνεται. Πώς μπορείς δηλαδή να πας να κάτσεις μια μέρα και στο τραπέζι των πεθαμένων. Και όλοι όταν τους το λέω με κοροϊδεύουν, μου λένε δεν βαριέσαι τώρα, αύριο πεθαίνουμε, τι τα θέλετε, τι θυμόσαστε. Και εγώ σκέπτομαι και λέω πάντα ότι το μόνο που με ενδιαφέρει τελικά είναι να κάτσω μια μέρα στο τραπέζι αυτών των ανθρώπων. Ξέρω ότι δεν θα κάτσω, το ξέρω, αλλά το προσπαθώ ακόμα. Και αυτό μου δίνει έτσι δύναμη και να συνεχίζω και να ονειρεύομαι.
Σπιναλόγκα. Τσόκλης, εσύ ο τελευταίος λεπρός. Μια εικαστική κοινωνική επέμβαση του Κώστα Τσόκλη πάνω στην ιστορική νησίδα. Εσύ ο τελευταίος λεπρός. Σπιναλόγκα, Κρήτη. Όλο το καλοκαίρι, καθημερινά.